Πρέπει να γίνει άμεσα ένας εξορθολογισμός, να μπει πρακτικός λόγος, να σταματήσουμε να συζητάμε για μεγάλες ιδέες και να κοιτάξουμε να μιλήσουμε για πρακτικά πράγματα, πώς θα ξαναπάρει μπροστά η γεωργική παραγωγή, και αυτά θα επιδιώξω να μεταφέρω, εφόσον επιλεγώ και με εγκρίνουν οι συμπολίτες μου, στο ευρωπαϊκό επίπεδο, και να επηρεάσω και το εθνικό βεβαίως. Θεωρείτε ότι είστε αισιόδοξος, μάλλον ότι υπάρχουν τρόποι πραγματικά να αντιμετωπιστούν τα πολύ δύσκολα προβλήματα που αντιμετωπίζουν σήμερα οι αγροκτηνοτρόφοι, έτσι ώστε πραγματικά να συμβάλλουν στην οικονομική ανάκαμψη της χώρας, αλλά να βρει και το ρόλο που της αξίζει της Ελλάδος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να υπάρχει ένας ουσιαστικός δηλαδή ρόλος της Ελλάδος πια στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Υπάρχουν τέτοιες ενδείξεις ότι πραγματικά μπορούμε να προχωρήσουμε δυναμικά? Και εδώ θα είμαι πραγματιστής. Ενώ η λογική μου δείχνει ότι δεν πάμε καλά, η λογική δείχνει δεν πάμε καλά, έχουμε χάσει τις ευκαιρίες, ο ανταγωνισμός έχει προχωρήσει πολύ μπροστά, υπάρχουν αυτή τη στιγμή πάρα πολύ μεγάλη μείωση της αγοράς. Δεν είναι μια καλή περίοδος, δεν είναι όπως 10 χρόνια πριν που θα μπορούσαμε να πούμε ότι και χρήματα και πόροι υπήρχαν και ακόμα είχαν και οι ίδιοι οι γεωργοί δυνατότητα να συμμετέχουν σε επενδύσεις. Παρά το γεγονός λοιπόν ότι η λογική δείχνει, και αυτό δείχνει σε κάθε γεωργό, με όποιον γεωργό και να μιλήσετε δεν θα διαφοροποιηθεί από μένα. Θα πει πού να πάμε, έχουμε μείνει πολύ πίσω, καθυστερήσαμε. Αυτό λέει η λογική. Η καρδιά μου όμως μου λέει εμένα ότι δεν μπορούμε να κάνουμε πίσω αυτή τη στιγμή. Οι προϋποθέσεις στη χώρα υπάρχουν. Χρειάζεται όμως συστράτευση. Δεν μπορούν να επιβληθούν από τους πολιτικούς οι αλλαγές. Πρέπει να συστρατευτούν οι γεωργοί, να βγει από μέσα μας αυτή η άρνηση στη συνεργασία, και η άρνηση στη συνεργασία θα βγει αν αρχίσουμε και ελέγχουμε από μόνοι μας τους συνεταιρισμούς, γιατί εγώ θεωρώ ότι είναι καθοριστικό εργαλείο οι συνεταιρισμοί για να σταθούμε στην αγορά. Δεν μπορούμε να το κάνουμε διαφορετικά. Δεν γίνεται να το κάνουμε και να κάνουμε όλη διαφοροποίηση στα προϊόντα μας και να κάνουμε όλοι βιολογικά και ντελικατέζεν. Αυτό θα γίνει σε ένα μικρό ποσοστό. Η μεγάλη ομάδα των γεωργών που θα παράγουμε συμβατικά προϊόντα καλής ποιότητας όπως παράγει η χώρα μας πρέπει να είναι συγκεντρωμένοι σε μεγάλους συνεταιρισμούς, έτσι ώστε να έχουμε οικονομίες κλίμακας και διαπραγματευτική δύναμη. Για να γίνει αυτό όμως πρέπει αφενός η πολιτεία να εφαρμόζει σωστά τους κανόνες, αφετέρου εμείς να είμαστε σαν γεωργοί να συμμετέχουμε και να ελέγχουμε τις εξουσίες, γιατί αυτό που έδιωξε τον κόσμο είναι η διαφθορά. Αλλά η διαφθορά δεν θα ρυθμιστεί μόνο από τη μία πλευρά. Πρέπει και εμείς με την συμμετοχή μας να ελέγχουμε. Ολοκληρώνω όμως για να απαντήσω συγκεκριμένα στην ερώτησή σας. Ναι, πιστεύω. Δεν έχω άλλη επιλογή παρά να πιστέψω. Ξέρετε, υπάρχει ένα ωραίο ρητό που λέει «Δεν είχα άλλες δυνάμεις για να αμυνθώ και γι' αυτό επετέθηκα». Δηλαδή έχουμε φτάσει, είμαστε τόσο αδύναμοι αυτή τη στιγμή να τρώμε ξύλο οι γεωργοί, να χάνουμε από τις περιουσίες μας, να χάνουμε από το εισόδημά μας, δεν έχουμε τίποτα άλλο παρά να κάνουμε μια ηρωική έξοδο, διεκδικώντας τη θέση μας και στην ευρωπαϊκή και στην εθνική πολιτική, στη διαμόρφωσή της. Δεν μετέχουμε πουθενά. Είμαστε παρατηρητές. Δεν μπορούμε να είμαστε άλλο παρατηρητές. Εγώ αυτό φωνάζω τώρα. Πρέπει να μπούμε μέσα. Θα το κάνουμε καλά? Μπορεί. Θα διορθώσουμε τα λάθη μας. Σαφώς θα το κάνουμε καλύτερα από το να εγχωρούμε τα δικαιώματά μας σε τρίτους οι οποίοι έχουν τις καλές προθέσεις, αλλά δεν έχουν τις ικανότητες να διαχειριστούν το αγροτικό ζήτημα, γιατί δεν το έχουν βιώσει. Δεν έχουν δουλέψει μέσα στο χωράφι, δεν έχουν ζήσει το χωριό που ερημώθηκε και εγκαταλείφθηκε, έτσι το έχουν μόνο σαν ακούσματα.